Είναι πολύ εύκολο να στήσετε ένα βιοτοπικό ενιδρίο σέρα. Επιλέξτε την κατάλληλη τοποθεσία. Αποφύγετε το άμεσο ηλιακό φως. Τοποθετήστε το ενιδρίο πάνω σε στέρεα βάση. Ένα αντίστοιχο έπιπλο ενιδρίου είναι το καλύτερο. Τα Cera Biotop Cubes συνδυάζουν σύγχρονο σχεδιασμό με τον ιδανικό τεχνικό εξοπλισμό. Ο όγκος του νερού είναι 60 λίτρα, ιδανικός για τη μόνιμη διατήρηση ψαριών. Τα ενιδρία Cera Biotop είναι πλήρως εξοπλισμένα, έτοιμα για χρήση και βιολογικά ενεργά. Μπορείτε να βρείτε βιβλιαράκια οδηγιών με χρήσιμες συμβουλές για το στήσιμο του ενιδρίου μέσα σε κάθε Cera Biotop Cube. Μπορείτε να βρείτε βιβλιαράκια οδηγιών με χρήσιμες συμβουλές για το στήσιμο του ενιδρίου μέσα σε κάθε Cera Biotop Cube. Όλος ο τεχνικός εξοπλισμός είναι προεγκατεστημένος. Μόνο ο θερμαντήρας βρίσκεται στη συσκευασία του για δική σας ασφάλεια. Τοποθετήστε τον απλά στη βάση του. Έτσι επιτυγχάνεται η άμεση και ολοκληρωμένη εγκατάσταση. Το υπόστρωμα Cera Flore de Po είναι ζωτικής σημασίας για τα φυτά του ενιδρίου σας. Ένα στρώμα περίπου 2 εκατοστών δημιουργεί ιδανικές συνθήκες για υγιή ανάπτυξη φυτών και τον βιολογικό καθαρισμό του νερού στο ενιδρίο. Καλύψτε το υπόστρωμα Cera Flore de Po με καλά πλυμμένη άμμο ή χαλίκι βυθού ύψους περίπου 5 εκατοστών. Δημιουργήστε ένα μικροσκοπικό υποβρύχιο τοπίο με προσεκτικά καθαρισμένες πέτρες ή ρίζες, οι οποίες θα παρέχουν καταφύγιο στα ψάρια. Μπορείτε τώρα να προσθέσετε και να βελτιώσετε το νερό. Προσθέστε το χλιαρό νερό πάνω σε ένα πιάτο. Μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε και το καπάκι από τον κουβά του Cera Flore de Po. Αυτό θα εμποδίσει το ανακάτεμα του βυθού. Προσθέστε το βελτιωτικό του νερού Cera Aquatan στο νερό σύμφωνα με τις οδηγίες χρήσης του προϊόντος όταν το ενιδρίο είναι γεμάτο μέχρι τη μέση. Το Cera Aquatan προστατεύει τα ψάρια και τα ωφέλιμα βακτήρια καθαρισμού από το βλαβερό χλώριο και τα βαρέα μέταλλα που βρίσκονται διαλυμένα στο νερό. Η αντεστραμμένη δοσομετρική κλίμακα κάνει ευκολότερη την χρήση του προϊόντος. Απομακρύνετε τον πετροβάμβακα που περιβάλλει τις ρίζες των φυτών πριν τα τοποθετήσετε στο ενιδρίο. Κατόπιν κοντίνετε τις ρίζες περίπου στα 3 εκατοστά. Ανοίξτε τρύπες στο χαλίκι και τοποθετήστε μέσα τα φυτά. Το ενιδρίο γεμίζεται πλήρως με νερό μετά την τοποθέτηση όλων των φυτών. Το Cera Filter BioStart προστίθεται πάνω στα υλικά του φίλτρου. Το υλικό του φίλτρου Siporax μπορεί έτσι να αρχίσει άμεσα τη βιολογική διάσπαση των ρήπων. Τοποθετήστε το τώρα μέσα και μπορείτε να θέσετε σε λειτουργία τον τεχνικό εξοπλισμό. Το φιλτράρισμα ξεκινάει άμεσα και αρχίζει τη βιολογική διάσπαση των ρήπων εντός του φίλτρου. Ξεκινήστε την βιολογική διάσπαση των ρήπων μέσα στο ενιδρίο με το Cera BioNitriVec. Τα βακτήρια καθαρισμού και η ηφαιστειακή λάβα διασπούν το αμμόνιο και τα νητρόδι, δεσμεύουν τη θολούρα και απελευθερώνουν μεταλλικά στοιχεία στο νερό. Το νερό θολώνει αρχικά μετά την προσθήκη του Cera BioNitriVec. Το ενιδρίο στη συνέχεια γίνεται κρυστάλλινα καθαρό μετά από 4 με 24 ώρες και μπορείτε να προσθέσετε τα ψάρια. Πριν το κάνετε αυτό, ελέγξτε τις πιο σημαντικές παραμέτρους του νερού με τα Cera Aqua Test Set για λόγους ασφαλείας. Είναι πανεύκολο και μπορεί να γίνει κατανοητό και από άτομα χωρίς πρωτήτερη εμπειρία. Απλά συγκρίνετε το χρωματικό αποτέλεσμα του τεστ με το χρωματικό διάγραμμα και διαβάστε το αποτέλεσμα. Αυτό αναλύεται αντίστοιχα και στις οδηγίες των τεστ. Μπορείτε τώρα να προσθέσετε τα ψάρια. Αρχικά ανοίξτε τη σακούλα και προσθέστε σταδιακά σε αυτή νερό από το ενιδρίο. Τοποθετήστε προσεκτικά τα ψάρια στο ενιδρίο με μία απόχη σέρα μετά από 20 με 30 λεπτά. Πετάξτε το νερό από την σακούλα μεταφοράς. Προσθέστε ξανά Cera Aquatan. Εφόσον τα ψάρια έχουν εγκληματιστεί, ταΐστε τα με τροφή ψαριών Cera Vipan.
Το Sera Flore Plus βοηθά την ανάπτυξη των φυτών. Οι ταμπλέτες με τα απαραίτητα μακροστοιχεία τοποθετούνται μέσα στο χαλίκι και κοντά στις ρίζες των φυτών, χρησιμοποιώντας τις λαβίδες φυτέματος από τη σειρά εργαλείων φυτέματος Sera Flore. Τα θρεπτικά συστατικά είναι πλέον διαθέσιμα εκεί ακριβώς που χρειάζονται. Ενιδρία Sera Biotop για ένα φυσικό υποβρύχιο κόσμο.